Μυκήνες. Η Ακρόπολη των Μυκηνών, του σημαντικότερου κέντρου του μυκηναϊκού πολιτισμού, είναι χτισμένη οχυρή θέση πάνω σε λόφο ύψους 278 μέτρων στο βορειοανατολικό άκρο της Αργολικής Πεδιάδας. Βρίσκεται ανάμεσα στα βουνά Προφήτης Ηλίας και Σάρα, δίπλα στο φαράγγι του Χάβου που την κάνει απρόσιτη στην ανατολική και βόρεια πλευρά. Ο λόφος περιβάλλεται από ισχυρά τείχη σε μήκος 900 μέτρων, κατασκευασμένα σύμφωνα με το κυκλόπιο σύστημα, δηλαδή από ισχυρούς ορθογώνιους ή πολυγωνικούς ογκόλιθους στις δύο όψεις, και περιλαμβάνει έκταση 30.000 τετραγωνικών μέτρων. Η θέση οχυρώθηκε πρώτη φορά το 1350 π.Χ. Η οχύρωση επεκτάθηκε πέρι τα 1250 π.Χ. για να πάρει τη σημερινή μορφή λίγο πριν το 1200 π.Χ. Η κύρια είσοδος της Ακρόπολης στα ανατολικά είναι η γνωστή πύλη των Λεόντων. Η πύλη είχε άνοιγμα 3 περίπου μέτρα και εντυπωσιακό μονολιθικό ανώφλι βάρους 20 τόνων. Πάνω από αυτό βρισκόταν το ανάγλυφο 2 λεόντων που πατούν σε βωμούς εκατέρωθεν ενός κύωνα. Σύμφωνα με ερμηνείες, οι λέοντες εμφανίζονται ως προστάτες του ανακτόρου του Μυκηναίου ηγεμόνα, σύμβολα της εξουσίας του. Η πύλη θα έκλεινε με ξύλινη δίφυλη πόρτα που θα έφερε πιθανόν χάλκινη επένδυση. Μετά το διόροφο κτίσμα, γνωστό ως σιταποθήκη, δεξιά της εισόδου, ξεχωρίζει ο ταφικός κύκλος Α των Μυκηνών. Πρόκειται για νεκροταφείο λακκοειδών τάφων που χρονολογούνται το 1600 έως το 1500 π.Χ. Πρόκειται για τάφους ηγεμόνων των Μυκηνών που ανέσκαψε το 1876 ο Ερίκος Λίμαν, αποκαλύπτοντας πολύτιμα σκεύη, όπλα και κοσμήματα. Οι Μυκηναίοι, θέλοντας να τιμήσουν τους προγόνους τους, διατήρησαν το χώρο του νεκροταφείου, τον περιέβαλαν με θωράκιο από οριζόντιες πλάκες και φρόντισαν να τον εντάξουν μέσα στην Ακρόπολη τους. Πρόκειται για το μοναδικό νεκροταφείο που βρίσκεται εντός των τειχών. Αφήνοντας την νότια πλευρά που περιλαμβάνει πολλά οικίματα, μεταξύ των οποίων αποθηκευτικούς χώρους, κατοικίες αξιωματούχων και θρησκευτικά κτίρια, αρχίζει η άνοδος προς το ανάκτορο των Μυκηνών. Στη βορειοδυτική πλευρά της Ακρόπολης διακρίνονται κτίρια που χρησίμευαν κυρίως ως αποθήκες. Η διαδρομή καταλήγει στη βόρεια πλευρά της Ακρόπολης. Η κύρια είσοδος του ανακτόρου βρισκόταν βόρεια. Ο δρόμος οδηγούσε μέσα από τετράγωνο πρόπυλο με 2 κύονες στον άξονά του και μέσα από διαδρόμους στην κεντρική αυλή του ανακτόρου. Στο ανατολικό άκρο της βρίσκεται το μέγαρο, η έδρα του ηγεμόνα. Αποτελείται από την αίθουσα, δηλαδή στοά ανοιχτή προς την αυλή με 2 ξύλινους κύονες σε λίθινη βάση, η οποία οδηγούσε μέσα από μονόφυλλη θύρα στον πρόδρομο. Αριστερά, είσοδος οδηγούσε μέσα από ξύλινη κλίμακα στα διαμερίσματα του ανακτόρου που βρίσκονταν ψηλότερα. Ο πρόδρομος είχε δάπεδο από γυψόλιθους κοσμημένο με ασβεστοκονίαμα σε σχήμα τετραγώνων. Η τείχη του ήταν ζωγραφισμένη και στον πίσω τοίχο ανοιγόταν πλατιά είσοδος προς τον δόμο, το κύριο δωμάτιο του μεγάρου. Στο κέντρο βρισκόταν η κυκλική πύληνη εστία με διάμετρο 3,4 μέτρα και ζωγραφιστή διακόσμηση. Γύρω από την εστία 4 ξύλινοι κύονες σε λίθινες βάσεις στήριζαν την οροφή και το οπαίο, στεγασμένο άνοιγμα στην οροφή, ώστε να διοχετεύεται ο καπνός. Ο θρόνος του άνακτα θα βρισκόταν στη νότια πλευρά του δόμου. Οι τοίχοι κοσμούνταν από τοιχογραφίες με σκηνές από άρματα και πολεμιστές, σκηνές πολιορκίας που παρακολουθούν γυναικείες μορφές μέσα από κτίρια, ίσως αναμνήσεις πολεμικών κατορθωμάτων των Μυκηναίων ηγεμόνων. Ανατολικά, το ανακτορικό συγκρότημα συμπλήρωναν τα ανακτορικά εργαστήρια, όπου οι τεχνίτες του ανακτόρου κατασκεύαζαν κοσμήματα, μικροαντικείμενα και όπλα από πολύτιμα υλικά για τους ηγεμόνες των Μυκηνών. Δίπλα στα εργαστήρια βρίσκεται η εντυπωσιακή οικία των Κιώνων, κατοικία πιθανόν αξιωματούχου.
διέθετε περίστηλη αυλή και μεγάλους αποθηκευτικούς χώρους στα κατόγεια. Η δεύτερη είσοδος του ανακτόρου βρίσκεται στο νοτιοδυτικό άκρο της αυλής, δίπλα στην αίθουσα που χρησίμευε ως ξενώνας και έχει τη μορφή μνημειακού στεγασμένου κλιμακοστασίου σε 2 επίπεδα. Από αυτό ξεκινούσε πομπική οδός προς τη νότια πλευρά της Ακρόπολης και συγκεκριμένα προς το θρησκευτικό κέντρο των Μυκηνών. Το θρησκευτικό κέντρο αποτελούνταν από μία σειρά ιερά χτισμένα γύρω από αυλές με βωμούς. Ένα κτίριο με ιδιαίτερη σημασία είναι ο ναός που αποτελούνταν από προθάλαμο και δωμάτιο με κτιστά θρανία. Επάνω σε αυτά βρέθηκε πύληνο ειδόλιο από τροπαϊκού χαρακτήρα και μικρός βωμός, ενώ σε υπερυψωμένο δωμάτιο στο πίσω τμήμα αποκαλύφθηκε σημαντικός αριθμός τροχύλατων ειδωλίων μεγάλου μεγέθους και ομοιώματα φιδιών. Η λατρεία στο ιερό αυτό είχε πιθανόν αποτροπαϊκό και χθόνιο χαρακτήρα. Σε άλλο ιερό βρέθηκε το δωμάτιο της τοιχογραφίας, με τοιχογραφία με ιέριες που κρατούσαν στάχια και ειδόλια πάνω από κτιστό βωμό. Το βορειοανατολικό άκρο της Ακρόπολης ήταν το τελευταίο που χτίστηκε στα τέλη του 13ου αιώνα. Μία από τις αιτίες ήταν η ανάγκη πρόσβασης σε αποθέματα νερού μέσα από την Ακρόπολη. Από το εσωτερικό του τείχους ανοιγόταν πύλη προς υπόγεια δίωδο με σκαλοπάτια που κατέληγε σε υπόγεια δεξαμενή, όπου υπόγειο υδραγωγείο μετέφερε νερό από την Περσία Κρίνη στους πρόποδες του προφήτη Ηλία. Η πρόσβαση σε νερό ήταν αναγκαία σε περίπτωση πολιορκίας. Στο βόρειο άκρο της Ακρόπολης βρίσκεται η δεύτερη πύλη των Μυκηνών, η βόρεια πύλη, καθώς και 2 ακόμα μικρότερες έξοδοι ανοιγμένες στο τείχος. Τα ισχυρά τείχη των Μυκηνών προστάτευσαν την Ακρόπολη μέχρι τις καταστροφές που υπέστη κατά τον 12ο αιώνα και την ολοκληρωτική καταστροφή της στις αρχές του 11ου αιώνα π.Χ.